Καλησπέρες. Ήρθε δεματάκι, ήρθαν τα μικροφωνάκια. Θα δούμε αν και πώς θα δουλεύουν. Πάμε να τα παραλάβουμε. Ίσως πιο ζεστή μέρα του καλοκαιριού ως τώρα, εδώ Πάτρα. Και ήμουν τυχερός, επέλεξα αυτή τη μέρα να καθαρίσω το δωμάτιό μου, που είναι και το game room μου. Και είναι και το δωμάτιο που διαβάζω και γενικά έχει πάρα πολλά πράγματα. Και όσοι έχετε έστω συλλογή μια μικρή όπως εγώ, ξέρετε ότι το να αποσυνδέσεις, να καθαρίσεις κονσόλες, όλα τα παιχνίδια ένα-ένα και όλα αυτά είναι βάσανο. Και εγώ εκεί που μένω δεν έχει και καλή, έχει έτσι λίγο χωματόδρομο και έχει πάρα πολύ σκόνη και εγώ είμαι και αλλεργικός και στην άνοιξη και στη γύρι και στη σκόνη και πραγματικά πρέπει να φτερνιζόμουν 5 ώρες που καθάριζα. Είμαι κομμάτια, γι' αυτό έτσι και είμαι και κόκκινος εδώ πέρα και τα μάτια μου λίγο τι να είναι. Έχω πεθάνει και τώρα ήρθε και το δέμα, πάνω να το παραλάβω, εντάξει, αυτό ευχάριστο και να δούμε τι και πώς. Πάμε και γυρνάμε. Να δω λοιπόν, από Scourge Point, κλασικά με έχει βολέψει απίστευτα τώρα με το κανάλι που πέφτουν παραγγελιούλες για, πώς το λένε, για equipment, για εξοπλισμό. Με έχει βολέψει απίστευτα το Scourge Point, ούτε περίμενε courier τι ώρα θα έρθει, τι μας σε λεφτά, άμα έχεις κάρτα να έχει POS, το ένα το άλλο. Scourge Point, πας ό,τι ώρα θες, ούτε σε ζαλίζουν ούτε τίποτα και πολλές φορές έρχεται μάλιστα και πολύ γρήγορα, έρχεται την επόμενη μέρα, ξέρω εγώ. Σκεφτείτε να τα πάρω αυτά, ξέρω εγώ, από ένα μαγαζί και βλέπω με 2-3 ευρώ παραπάνω από ένα άλλο μαγαζί το οποίο είχε express παράδοση την επόμενη μέρα και μόλις το βλέπω λέω αυτό, για 2-3 ευρώ να τελειώνουμε, να τα πάρω να κάνω τη δουλειά μου, γιατί έχουμε και στριμάκι το σουκού σπίτι Θάνου, οπότε να δούμε πως μπορέσω και τα χρησιμοποιήσω και εκεί σαν άνθρωποι και να μην βάζουμε το μεγάλο μικρόφωνο που σολάρω εγώ. Οπότε πάμε σπίτι να δούμε. Μιλάμε για ό,τι χειρότερο σήμερα, πραγματικά ό,τι χειρότερο, πάρα πολύ ζέστη, απίστευτη ζέστη. Παιδιά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εντάξει, έξω ήταν λάβα και μέσα δεν προλαβαίνει το κλιματιστικό να δροσίσει. Πραγματικά σήμερα είναι απίστευτο σκηνικό. Θα πάμε γεμάτη υδρότα να κάνουμε το unboxing μας. Όχι πολλά σήμερα, εντάξει, χαλαρά. Να μην φανούν μόνο τα στοιχεία. Αυτό το πακετάκι είναι. Με παραξένεψε που και ήταν σε μεγάλη θηρίδα και ήταν σε αυτό το κουτάκι που είναι πιο μεγάλο, αλλά και το κουτάκι πες δεν είχαν άλλο. Τη θηρίδα δεν ξέρω τι φάση, μπορεί να ήταν η μόνη άδεια. Τι να πω, τέλος πάντων. Εδώ είσαι, μπόγια, V20, Type-C, πέτου, διπλό, γιατί θέλω να αρχίσω να κάνω και βιντεάκια και stream με παρέα και δεν μπορώ να κάνω σε οποιοδήποτε χώρο αυτό το σχέδιο να βάζω αυτό το μικρόφωνο. Και στα βίντεο παρέα ούτε αυτό το μικρόφωνο είναι εύκολο να λειτουργεί για να είμαστε τέρμα κοντά, γιατί πρέπει και να το στήσω κάπου χωρίς να φαίνεται πάρα πολύ. Εδώ σε αυτά τα βίντεο φαίνεται. Και στο πρώτο βίντεο μάλιστα είχα φεϊλάρει και πάρα πολύ ακριβό και το πρόσωπό μου. Πάμε να τα ανοίξω. Ζόρικο. Άνοιξε όμως. Δεν άντεξε το ζόρι. Και άνοιξε. Για πάμε. Ωραία. Όπως ανοίγει γίνεται ο χαμός εδώ πέρα. Λοιπόν, άρχισα να πέφτουν πράγματα κάτω ρε. Περίπου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τι είναι αυτό? Είναι αυτοκόλλητο. Ωραία, κόλλησε και στο χέρι. Λοιπόν, 2 Type-C καλωδιάκια για να φορτίζουν τα 2 μικρόφωνα και πολύ απλά και όμορφα ένας receiver ή transmitter, τα μπερδεύω αυτά. Νομίζω receiver είναι γιατί τα λαμβάνει, Type-C που μπορεί να πάει σε laptop, μπορεί να πάει σε κινητό και οπουδήποτε έχει Type-C και με adapters σε ακόμα περισσότερες συσκευές. Εννοείται καλύτερα να δείτε να είναι συμβατή η συσκευή σας. Και εδώ πέρα έχουμε τα 2 κλασικά transmitters, τα 2 μικροφωνάκια. Επίσης εντάξει, όχι κάτι τρελό, παρόλα αυτά στην τιμή τους που είναι γύρω στα 40 ευρώ, εντάξει, μαζί με τα μεταφορικά πήγε γύρω στα 45-47, είναι ίσως ότι πιο αξιόπιστο μπορεί να χτυπήσεις. Είναι μπόγια, το ξαναλέω, τα V20, τα Type-C. Έχουν noise cancelling, θα δούμε τώρα αυτό πόσο θα δουλεύει, κατά πόσο, ας μην τα βγάζουμε αυτά. Οπότε εδώ είσαι, θα δείξει τι και πώς.
Και εδώ είμαστε. Βλέπω ακούγεται και λίγο δυνατά. Ξέρω, εννοείται δεν είναι τόσο ποιοτικό σε αυτό το μικρόφωνο ή όσο άλλα μικρόφωνα, αλλά θα με βοηθήσει πάρα πολύ και στα unboxings και σε φάσεις με δεύτερο άτομο παρεούλα, γιατί είναι και άλλο ένα μικρόφωνο επίσης. Να πω ότι δυστυχώς, όπως το περίμενα, για κάποιο λόγο που δεν ξέρω ποιος είναι, αν κάποιος ξέρει έτσι λίγο από τεχνικά πράγματα, στο laptop όπως βλέπετε, γιατί γυρίζω από το laptop και τη webcam, δουλεύει μια χαρά κανονικά. Βάζω το receiver, ανάβει μπλε φωτάκι, κάνει το setup, ξέρω εγώ, που κάνουν πάντα τα Windows, το ανοίγω και δουλεύει, plug and play κυριολεκτικά. Στο κινητό μου έψαξα να βρω device compatible list, δεν βρήκα ξεκάθαρη. Βάζω το receiver, το μικρό δηλαδή που κουμπώνει στο Type-C, και δεν παίρνει καν ρεύμα. Δηλαδή δεν γίνεται ούτε το μπλε το φωτάκι του, ούτε τίποτα. Δεν μιλάμε ότι δεν φτάνει στο να συνδεθεί αυτό ή να παίρνει ήχο από αυτό. Δεν γίνεται καν μπλε το φωτάκι. Είναι σαν να μην βάζω τίποτα. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί κάποια προβλήματα. Εντάξει, σε πρώτη φάση, στα βίντεο σπίτι και παντού γενικά, δηλαδή ας πούμε και στο Θάνο να πάω, θα πάρω το λάπτοπάκι μαζί μου με τη webcam μου και θα είμαι GG σε πρώτη φάση. Στη δεύτερη φάση όντως το κινητό μου θα μειωθεί πάρα πολύ, απλά το μόνο που δεν με βοηθάει είναι να κάνω βιντεάκια έξω. Δηλαδή δεν μπορώ να πάρω το κινητό μου και να βάλω αυτά και να πάω έξω. Δεν είχα σκοπό έτσι κι αλλιώς να πάρω τα παιδιά που έχω συνεννοηθεί να κάνουμε κάποια βίντεο και να πάμε σε πλατείες ή ξέρω εγώ τι, σε σπίτια θα τα κάναμε. Απλά εντάξει, μερικές φορές θα ήταν ωραίο όταν βγαίνω έξω για να παραλάβω κάτι, ένα loot, ένα οτιδήποτε, και για οποιοδήποτε συνθήκη να έχω και αυτό. Ευελπιστώ μέχρι τα Χριστούγεννα ή λίγο πιο πέρα να έχω πάρει και ένα νέο κινητό που να δουλεύει. Αλλιώς δεν ξέρω τι. Anyway. Να πω ότι το συγκεκριμένο το πήρα την ιδέα και με ωραία τιμή πρώτα από τον Δημήτρη τον Πατραμάναρος, ο οποίος πήρε ένα τέτοιο και κάνει τη δουλειά του πολύ όμορφα. Αυτό το πήρε όχι με Type-C αλλά με Lightning για iPhone. Και δεύτερον, εκεί που τα είδα και από κοντά, ήταν με το Jimmy το Giga που είχαμε πάει στο σπίτι του Θάρου να γυρίσουμε το υπέροχο vlog τον joystick, όπου δυστυχώς και αυτός είχε θέματα στο κινητό. Έπρεπε να κατεβάσει μια τρίτη εφαρμογή από το Play Store για να διαλέγει να παίρνει ήχο από εκεί. Ήταν μπελαλίδικο και γι' αυτόν, αλλά το χειρότερο είναι ότι το είχαμε δοκιμάσει και στο κινητό μου, γιατί μας είχε ξενερώσει και λέμε κάτσε να δουλέψει σε μένα τουλάχιστον να κάνουμε την ηχογράφηση. Και ούτε σε εμένα δυστυχώς, και από τότε δεν έπαιρνε καν ρεύμα σε εμένα, οπότε ήμουν ψιλοσίγουρος. Οπότε είχαμε σήμερα μία ξενέρα που ήμουν προετοιμασμένος για αυτή κατά 99%. Δεν πίστευα ότι έφταιγε ούτε ότι ήταν χαμηλά φορτισμένο το τηλέφωνό μου τότε, ούτε ότι είχα battery saver mode. Για κάποιο λόγο δεν δίνει. Ενώ μίλησα με αρκετά παιδιά που ξέρουν από τεχνολογία, μου είπαν ότι είναι λίγο δύσκολο να απαιτεί τόσο ρεύμα που να μην φτάνει το Type-C του κινητού. Ίσως όμως να μην φταίει αυτό, ίσως να θέλει να κάνω developer settings και να ανοίξω OTG για να δώσει σήμα. Δεν ξέρω αν ξέρει κάποιος μου λέει, εννοείται δεν είμαι καμιά διάνοια. Και τι άλλο. Ναι, το μόνο θετικό όμως που έγινε και ηρέμησα είναι ότι στο λαπτοπάκι συνδέεται κανονικά, δουλεύει κανονικά, είμαστε κομπλέ. Οπότε όπως γυρνάμε τα βιντεάκια με το λαπτοπάκι κοντά όπου πάω και τη webcam, θα έχουμε και μικροφωνάκια. Αυτά λοιπόν, αρκετά μεγάλη ανακούφιση και χαρά, και ανυπομονησία για αυτά τα βίντεο και τα live που θα δείτε. Αρχή γενομένης, μάλλον αν όλα πάνε καλά και δουλεύουν και στο live με το Θάνο τον Παλάδη, και έπειτα και βίντεο με Θάνο Παλάδη και βίντεο με Νίκο Παπά και γενικά πάρα πολλά πραγματάκια. Συντονιστείτε, 2 link για τα social από κάτω, κλασικά Facebook, Instagram, Twitch, follow στο Twitch, TikTok, Spotify, Discord, link invitation με πολύ δυνατό Discord server από κάτω, μπείτε, και 2 link για να στηρίξετε το κανάλι με κάποιο μικρό χρηματικό ποσό που όπως είδατε, να το πούμε και αυτό, και αυτή η αναβάθμιση έγινε με τους donators του καναλιού, με λεφτά που μαζεύτηκαν από αυτούς. Να τους ευχαριστήσω όλους. Λογικά θα περάσει τώρα και από πάνω μια φωτογραφία με τη λίστα και θα τα πούμε σύντομα πάλι με νέο βιντεάκι. Ήμουν ο Θήμιος στο κανάλι Greek Gaming Brotherhood και σίγια.